όχι στη γενοκτονία με το Ισραήλ, καμιά συνεργασία. Λευτεριά στην Παλαιστίνη. Ο σκοπός της σημερινής συγκέντρωσης είναι να εκφράσουμε για άλλη μια φορά δυνατά και αποφασιστικά την αλληλεγγύη μας στο λαό της Παλαιστίνης, να καταγγείλουμε τη γενοκτονία και την εθνοκάθαρση που επιχειρεί το Ισραήλ εδώ και 2 και πλέον χρόνια τόσο στη Γάζα όσο και στη Δυτική Όχθη. Αν λάβουμε υπόψη μας ότι για ένα ολόκληρο χρόνο όπου πηγαίνει, όπου προσεγγίζει, όπου κάνει ρεμέτζο το κρουαζερόπλοιο το Ισραηλινό, υπάρχουν παντού φωνές διαμαρτυρίες, υπάρχουν έντονες κινητοποιήσεις και μαζικές με σκοπό να μην προσεγγίσει, η αίσθηση και η εντύπωση την οποία έχω είναι ότι δεν είναι επιθυμητή στη χώρα μας, από το λαό μας, οι δολοφόνοι που μεταφέρει το Ισραηλινό κρουαζερόπλοιο. Γιατί παίζατε μπάλα αυτό έτσι. Δεν ξέρω αν χρειάζεται να τα δώσεις όλα. Όχι, μόνο τη μηχανά γιατί όλο τον δρόμο τα σήματα. Αυτό. Εμένα και εμένα υποβάζω.